Με τώρα κοντά μας και τον Υπουργό Εθνικής Οικονομίας, τον κύριο Γιώργο Λογοσκούφη, για να μας εξηγήσει τα νέα μέτρα για την τόνωση της οικονομίας. Κύριε Υπουργέ, σας ακούμε. Κύριε Παυλόπουλε, καταρχήν δεν υπάρχουν νέα μέτρα. Δεν υπάρχει αναγκαιότητα για νέα μέτρα και δεν χρειάζεται τόνωση οικονομία. Αυτό εγώ άκουσα, κύριε Υπουργέ, για αύξηση της τιμής των τσιγάρων και μάλιστα ισχυρή. Δεν είναι αυτό νέο μέτρο? Βεβαίως και όχι. Δεν ισχύει αυτό που λέτε, κύριε Παυλόπουλε. Δεν ανακοινώσατε αύξηση τιμής στο πακέτο τα τσιγάρα? Όχι, βεβαίως. Αυτό που ανακοινώσαμε είναι μια μικρή εισφορά για κάθε ρουφικτιά. Αυτό είναι. Η εισφορά για κάθε ρουφικτιά, μου λέτε. Είδατε που δεν είσαστε ενημερωμένος, κύριε Παυλόπουλε. Εμείς δεν βάζουμε φόρο στο πακέτο. Αυτό τα έκανε το ανάλυτο κράτος του ΠΑΣΟΚ. Εμείς αποφασίσαμε να φορολογήσουμε την τζούρα. Πόσο θα πληρώνουμε για την κάθε ρουφικτιά, κύριε Υπουργέ? Το αμεληταίο ποσό των 30 λεπτών. Πρόκειται για αστείο ποσό, κύριε Παυλόπουλε. 30 λεπτά η κάθε ρουφικτιά. Ένα τσιγάρο μπορεί να έχει και 10 ρουφικτιές, δηλαδή 3 ευρώ το τσιγάρο, έτσι. Είναι λέτε λίγο, έτσι. Είναι τεράστιο ποσό, κύριε Υπουργέ, δεν είναι? Υπερβολές, κύριε Παυλόπουλε. Στο κάτω-κάτω ας μάθει ο Έλληνας να παίρνει βαθιές ανάσες για να το καπνίζει μια ρουφικτιά. Κατά τη γνώμη της κυβέρνησης, ο φόρος αυτός, ποιος φόρος, δηλαδή αυτή η φορά ήταν αναγκαία, κύριε. Υπάρχει και άλλη εισφορά στα ποτά, κύριε Υπουργέ? Όχι, στα ποτά δεν βάλαμε φόρους. Άκουσα και για τα ποτά, κύριε Υπουργέ. Κάνετε λάθος. Στα ποτά δεν βάλαμε κανένα φόρο. Απλά φορολογήσαμε το σύντροφο του ανθρώπου. Τι, αυτό. Τα σκυλιά? Όχι, το σύντροφο του ανθρώπου που, όπως θέλει ο Κούρκουλος στα θάνα της ελληνικής ταινίας, είναι το ποτό. Αυτό κάναμε. Άρα καλά τα λέω, κύριε Υπουργέ. Όχι, δεν τα λέτε καλά. Εσείς είπατε στα ποτά. Δηλαδή στο ουίσκι, το τζιν, το κονιάκ και εννοείται είμαι σίγουρος στα μπουκάλια. Εμείς δεν φορολογούμε μπουκάλια, κύριε Παυλόπουλε. Πρέπει να το καταλάβει ο ελληνικός λαός. Αυτά τα έκανε το ανάλυτο κράτος του ΠΑΣΟΚ. Εσείς φορολογείτε τις γουλιές, κύριε Υπουργέ. Κύριε Παυλόπουλε, σας θαυμάζω γιατί έχει κατονίσει πλήρως τη φιλοσοφία της κυβέρνησής μας. Και μπράβο, συγχαρητήρια. Και πόσο πάει η γουλιά, κύριε Υπουργέ? Τίποτα δεν πάει. 3 λεπτά. Μόνο? Βέβαια, είναι 3 λεπτά η γουλιά η γραναδίνη. Για τα υπόλοιπα ποτά είναι 7 ευρώ η γουλιά. Καταλάβατε. Κύριε Παυλόπουλε, πού ήρθατε? Τι πάθατε? Έχουμε να πούμε για το νερό? Πού πάτε, κύριε Παυλόπουλε? Κύριε Παυλόπουλε, συνέλθετε. Φάλατε φόρο και στο νερό? Φόρο, μια μικρή φορά. Δεν είναι ποτό το νερό. Μόνο 50 λεπτά η γουλιά. Το βρίσκεις. Από το ψυγείο 75 λεπτά έχει κάψει και ρεύμα. Καταλάβατε. Να σου πω και για το κατούριμα.